Σοφία, ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη, πάση. Κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα Σοι Κύριε, δόξα Σοι. Πρόσχομεν. Το καιρό εκείνο συμβούλιον έλαβον πάντες οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του λαού κατά του Ιησού, ώστε θανατώσε αυτόν, και δίσαντες αυτόν απήγαγον και παρέδωκαν αυτόν Ποντίο Πιλάτο το ηγεμόνι. Τότε ειδών Ιούδας ο παραδιδούς αυτόν ότι κατεκρίθη, μεταμεληθείς, απέστρεψε τα τριάκοντα αργύρια της αρχιερεύση και πρεσβυτέρης λέγον, ήμαρτον παραδούς αίμα αθώων, ιδέ είπον τι προς ημάς, σίωψη. Και ρίψα στα αργύρια εν το ναό, ανεχώρησε και απελθόν απήγξατο. Οι δε αρχιερείς λαβώντες τα αργύρια είπων, ούκα εξεστιβαλήν αυτά εις τον κορβανάν, επί τιμή αίματος εστί. Συμβούλιον δε λαβώντες, ηγόρασαν εξ αυτών των αγρών του κεραμαίος, εις ταφήν της ξένης, διό εκλήθη ο αγρός εκείνος, αγρός αίματος έως τη σήμερον. Τότε πληρώθη το ρηθέν δια Ιερεμίου του προφήτου λέγοντος, και έλαβον τα τριάκοντα αργύρια την τιμήν του τετιμημένου, όν ετοιμάσαντο από ιών Ισραήλ, και έδωκαν αυτά εις τον αγρόν του κεραμαίος, καθάς είναι τα ξέμι Κύριος. Ο δε Ιησούς έστι έμπροσθεν του ηγεμόνος, και επερώτησεν αυτό ο ηγεμόν λέγον, «Σύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων?» Ο δε Ιησούς έφυγε αυτό, «Σύ λέγεις?» Και εντοκατηγορήστε αυτόν υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων, ουδέν απεκρίνατο. Τότε λέγει αυτό ο Πιλάτος, «Ουκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσι?» Και ουκ απεκρίθη αυτό, «Προς ουδέ εν ρήμα, ώστε θαυμάζειν τον ηγεμόν αλίαν. Κατά δε εορτήν, ιώθη ο ηγεμόν απολύ ένα των όχλο δέσμιων, όν ήθελον. Έχον δε δέσμιων επίσημων, λεγόμενον Βαραβάν. Συνηγμένον ούν αυτόν, είπεν αυτής ο Πιλάτος, «Τι να θέλετε απολύσω ημίν, Βαραβάν ή Ιησούν των λεγόμενων Χριστών, ή διγάρ ότι διαφώνω παρέδωκαν αυτόν?» Καθημένου δε αυτού επί του βήματος, απέστειλε προς αυτόν η γηνή αυτού λέγουσα, «Μηδέν σύ και το δικαίο εκείνο, πολλάγαρε έπαθον σήμερον κατόναρ δι' αυτόν». Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έπεισαν τους όχλους ή να αιτήσονται τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν απολέσωσιν. Αποκριθείς δε ο ηγεμόν είπεν αυτής, «Τι να θέλετε από τον δύο απολύσω ημίν?» Ή δε είπον, «Βαραβάν». Λέγει αυτής ο Πιλάτος, «Τι ουν ποιήσω Ιησούν των λεγόμενων Χριστών?» Λέγουσιν αυτό πάντες, «Σταυρωθήτω». Ο δε ηγεμόν έφη, «Τι γαρ κακόν επίησεν?» Οι δε περισσώς έκραζον λέγοντες, «Σταυρωθήτω». Ειδών δε ο Πιλάτος ότι ουδέν ωφελεί, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται, λαβών είδωρα πενύψατο τα σχήρας απέναντι του όχλου, λέγον, «Αθώος ημί από του αίματος του δικαίου τούτου, ημί σώψεστε». Και αποκριθείς πας ο λαός είπε, «Το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών». Τότε απέλυσεν αυτοί στον Βαραβάν, τον δε Ιησούν φραγγελό σας, παρέδωκεν ή να σταυρωθεί.
Τότε οι στρατιώτε του ηγεμόνος, παραλαβώντες τον Ιησούν εις το πρετόριον, συνήγαγον επ' αυτόν όλην την σπήραν και εκδύσαντες αυτόν, περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνην και πλέξαντες στέφανον εξακανθών, επέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού και κάλαμον επί την δεξιάν αυτού και γονιπετήσαντες έμπροσθεν αυτού, ενέπεζον αυτό λέγοντες «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων» και εμπτήσαντες εις αυτόν, έλαβον τον κάλαμον και έτυπτον εις την κεφαλήν αυτού. Και ότε ενέπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν τη χλαμίδα και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού και απήγαγον αυτόν εις το σταυρώσε. Εξερχόμενοι δε εύρων άνθρωπων Κυριναίων ονόματι Σίμωνα, τούτον ιγκάρευσαν οι ναάριοι των σταυρών αυτού. Και ελθόντες εις τόπον λεγόμενον Γολγοθά, ο εστί λεγόμενος Κρανίου τόπος, έδωκαν αυτό ποιήν όξος μεταχωλής με μειγμένον και γευσάμενος ουκ ήθελε ποιήν. Σταυρώσαντες δε αυτόν, διεμερίσαντο τα ημάτια αυτού βαλώντες κλήρων, ή να πληρωθεί το ρηθέν υπό του προφήτου. Διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων και καθήμενοι ετήρουν αυτόν εκεί και επέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την αιτίαν αυτού γεγραμμένην ούτως εστίν Ιησούς ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε σταυρούνται συν αυτό δύο ληστέ, εις εκ δεξιών και εις εκ σεβονίμων. Εις δε των κρεμαστέντων κακούργων, ευλασφήμι αυτό λέγον. Ίσι ή ο Χριστός, σώσον σε αυτόν και ημάς. Αποκριθείς δε ο έτερος, επετήμα αυτό λέγον. Ουδέ φοβήσει τον Θεόν, ότι εν το αυτό κρίματι ή. Και εμείς μεν δικαίως, άξια γάρον επράξαμεν απολαμβάνομεν. Ούτως δε, ουδέν άτοπον έπραξε. Και έλεγε το Ιησού, «Μνήστητή μου, Κύριε, όταν έλθει σε τη βασιλεία σου». Και είπεν αυτό ο Ιησούς, «Αμήν λέγωσι, σήμερον μετεμού εσύ εν το παραδείσο». Οι δε παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν, κινούνται στα σκεφαλάς αυτών και λέγοντες, «Ο καταλύον των ναών και εν τρισήν ημέρες οικοδομών σώσον σε αυτόν». Ή Υιός του Θεού κατάβηθη από του σταυρού. Ομοίως δε και οι αρχιερείς εμπέζοντες μετά των γραμματέων και πρεσβυτέρων και φαρισαίων έλεγον, «Άλλους έσωσεν, εαυτόν ου δυνατε σώσε». Ή βασιλεύς Ισραήλ εστί, καταβάτον είναι από του σταυρού και πιστεύσομεν αυτό. Πέπιθεν επί των Θεών, ρισάστον είναι αυτόν, ή θέλει αυτόν, είπε γάρ ότι η Θεού ημί Υιός. Το δαυτό και οι ληστέ, οι συσταυρωθέντες αυτό, ονίδιζον αυτόν. Από δε εκ της ώρας, σκότος εγένετο, επί πάσαν την γην έως ώρας ενάτης. Περί δε την ενάτην ώραν, ανεβόησε ο Ιησούς, φωνή μεγάλη λέγον, «Ηλί, ηλί, λιμά σαβαχθανή», του τέστη, «Θεέ μου, Θεέ μου, είναι τι με εγκατέλειπες». Την έσδε τον εκεί εστώτον, ακούσαντες έλεγον, ότι ηλία φωνή ούτως. Και ευθέως δραμών είσαι εξ αυτών και λαβών σπόγκων, πλήσαστε όξους και περιθείς καλάμο, επότιζεν αυτόν. Οι δε λοιποί έλεγον, «Άφες είδομεν, ή έρχεται ηλία σώσον αυτόν». Ο δε Ιησούς πάλιν κράξας φωνή μεγάλη, αφήκε το πνεύμα. Και ειδού το καταπέτασμα του ναού εσχίστη εις δύο, από άνωθεν έως κάτω, και η γη εσύστη και επέτρε εσχίστησαν και τα μνημεία ανεώχθησαν και πολλά σώματα των κεκοιμημένων Αγίων ηγέρθη
και εξελθώντες εκ των μνημείων, μετά την έργεσιν αυτού, εισήλθον εις την Αγίαν πόλην και ενεφανίστησαν πολλοίς. Ο δε εκατόνταρχος και οι μεταυτού τηρούντες τον Ιησούν, ειδώντες το σεισμόν και τα γενόμενα, εφοβήθησαν σφόδρα λέγοντες, αληθώς Θεού Υιός ειν ούτος. Ιούν Ιουδαίοι, ή να μη μείνει επί του Σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτο, επί Παρασκευή ειν γαρ μεγάλη η ημέρα εκείνου του Σαββάτου, ρώτησαν τον Πιλάτον ή να κατεαγώσει αυτόν τα σκέλη και αρθώσει. Ήλθον ούν οι στρατιώτε και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη και του άλλου του εισταυρωθέντος αυτό. Επειδή τον Ιησούν ελθόντες, ως είδον αυτόν ήδη τεθνικότα, ού κατέαξαν αυτού τα σκέλη. Αλίστος στρατιωτών, λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξε και ευθέως εξήλθεν αίμα και είδωρ και ο αιωρακός με μαρτύρηκε και η αληθινή αυτού εστί η μαρτυρία. Κακίνος είδεν ότι η αληθή λέγει, είναι και εμείς πιστεύσετε. Εγένετο γάρ ταύτα, είναι η γραφή πληρωθεί, ωστούν ού συντριβήσετε αυτού. Και πάλι είναι το αίρα γραφή λέγει, όψοντε ισόν εξεκέντησαν. Ήσαν δε εκεί και γυναίκες πολλέ από μακρόθεν θεωρούσε, έτινες οικολούθησαν το Ιησού από της Γαλιλαίας, διακονούσε αυτό. Ενέ συν Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και η Ιωσή Μήτυρ και η Μήτυρ των Ιών Ζεβεδαίου. Οψίας δε γένομαι. Από Αρημαθέας του όνομα Ιωσήφ, ως και αυτός εμαθήτευσε το Ιησού, ούτως προσελθόν το Πιλάτο ητίσατο το σώμα του Ιησού. Τότε ο Πιλάτος εκέλευσεν, αποδοθήνε το σώμα. Και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ. Ερετήληξεν αυτόν συμβώνει καθαρά και έθηκεν αυτόν εν το κενό αυτού μνημείων. Εν τη πέτρα και προσκυνήσας λίθον μέγαν τη θύραν του μνημείου απήλθεν. Ειν δε εκεί Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία καθήμενε απέναντι του τάφου.
Ειρήνηση το ευαγγελιζομένο και παντί το λαό.